Στο τρίτο λεπτό, φάουλ για του κυτρινόμαυρους με τον Πετρόβ να στέλνει την μπάλα out. Πρώτη καλή στιγμή στο παιχνίδι για την Αταλάντη στο έκτο λεπτό, όταν ο Αθανασίου από καλή θέση σούταρε out. Στο 15, ωραίο συνδυασμό από του παίκτες του Μάκη Πούλου με τελικό αποδέκτη τον Κλωτσοτήρα, ο οποίο όμω άρχισε να σουτάρει με αποτέλεσμα Τσαπάρα να τον προλάβει. Στο 21 όμω θα καταφέρει να ανοίξει το σκορ. Από πλάγια θέση, ο Κλωτσοτήρας εκτέλεσε το φάουλ, η πορεία τη μπάλα ξεγέλασε τον τερματοφύλακα του Άρη τον Νικολάου, που την είδε να καταλήγει στα δίκτυα του. 0-1 για την Αταλάντη με σκόρερ τον Κλωτσοτήρα, ο οποίο στο 40 θα διπλασιάσει τα προσωπικά του γκολ στο παιχνίδι αλλά και τη ομάδα του. Σούταρε από ύψος τη μεγάλη περιοχή, ο Νικολάου δεν κατάφερε να μπλοκάρει την μπάλα και 0-2 για του φιλοξενούμενους από το πρώτο ημίχρονο. Στο 44 ο Άρης έχασε την ευκαιρία να μειώσει το σκόρ, τον ο Πετρόφ εκτέλεσε το κόρνερ και ο Πακούσης ανενόχλητος από το ύψος τη μικρή περιοχή πλάσαρε αδύναμα με αποτέλεσμα ο Λέλιος να μπλοκάρει την μπάλα. Στην επανάληψη η ομάδα του Άγγελου Κυριάκου έφτασε στον γκολ. Στο 48 ο Σιδέρης έκανε την ψιλοκρεμαστή πάσα για τον Ρίζο, ο οποίος κατέβασε την μπάλα και με προβολή νίκησε τον Λέλιο για το 1-2. Μάλιστα, ο αρχηγός του Άρη έχασε την ευκαιρία για την ισοφάριση στο 52, όταν η κεφαλιά που έκανε κατέληξε out. Από αυτό το σημείο και έπειτα ξεκίνησε ο επιθετικός μονόλογος της Αταλάντης. Στο 55 ο Χιμευτός με φάουλ έφερε την μπάλα στη μεγάλη περιοχή του Άρη, κανείς δεν μπόρεσε να την απομακρύνει και ο Αποστόλου από κοντά έγραψε το 1-3, διώχνοντας το άγχος από την ομάδα του. Εδώ ο πρώτος σκόρερ της Αταλάντης στο πρωτάθλημα πανηγυρίζει τον γκολ που σημείωσε μαζί με τους συμπαίκτες του. Στο 61 ο Στάμος που είχε περάσει ως αλλαγή στο παιχνίδι, στη θέση του τραυματία Σικαρά, με φαλτσαριστό σούτ από το ύψος της μεγάλης περιοχής, θα πετύχει ένα πολύ όμορφο γκολ και θα ανεβάζει το δίκτυο του σκορ στο 4-1. Εδώ ο μαχητικός Λιόπουλος από τα πλάγια γύρισε στον Κλωτσοτήρα, ο οποίος βρήκε τον χώρο να κάνει το σούτ, αλλά το πλασέ του κατέληξε out. Στο 77 ήταν η σειρά του Αθανασίου να βάλει το όνομά του στους σκόρερες του παιχνιδιού. Από τα δεξιά μπήκε στην περιοχή και με δυνατό σούτ έκανε το 1-5. Και στο 82 ένας ακόμη παίκτης που ήρθε από τον πάγκο της Αταλάντης θα βάλει γκολ. Ο Σαλιαλέρη εκμεταλλεύτηκε την λανθασμένη εκτίμηση του Νικολάου στη φάση και δυσκολεύτηκε να διαμορφώσει το τελικό Άρης Αγίου Κωνσταντίνου Αταλάντη 1-6. Η καινούργια χρονιά μπήκε καλά για μας. Παίξαμε ένα δύσκολο παιχνίδι, όπως είπατε και εσείς, ήταν ένα ντέρμπι. Πάντα τα παιχνίδια αυτά έχουν τα στοιχεία αυτά. Ο Άγιος Κωνσταντίνος έδωσε όσο μπορούσε. Είναι μια ομάδα που αντιμετωπίζει κάποια προβλήματα τώρα τελευταία, αλλά δεν πάβει να έχει μια φανέλα και ένα όνομα. Εμείς ήμασταν καλοί, έως πολύ καλοί θα έλεγα. Δημιουργήσαμε πολλές φάσεις. Πετύχαμε 6 γκολ. Νομίζω αυτό είναι ένα πολύ καλό αποτέλεσμα για μας. Μας δίνει ψυχολογία για τη συνέχεια. Και το καλό είναι ότι η ομάδα βελτιώνεται σιγά σιγά. Αυτό που είδαμε σήμερα, παιδιά, λίγο πολύ είναι η πραγματική εικόνα που αντιμετωπίζει ο Άρης φέτος. Εγώ από την πλευρά μου θέλω να κάνω έκκληση σε όσους αγαπάνε τον Άρη, όποιοι να είναι και αυτοί, να έρθουν κοντά μας να μας βοηθήσουν. Είναι ίσως η πιο δύσκολη χρονιά αυτή για τον Άρη, όπως είπες. Παρακαλώ να βοηθήσουν αυτή την ομάδα, γιατί αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα. Δεν υπάρχει ούτε πάγκος, δεν υπάρχει βάθος, δεν υπάρχει τίποτα σε αυτήν την ομάδα. Είναι 10-11 παιδιά τα οποία κάτω από πολύ δύσκολες συνθήκες έρχονται να προετοιμαστούν για το παιχνίδι κάθε Σαββάτο. Μαζευόμαστε 7-8 άτομα, 6-7-8 άτομα. Δεν προπονείται σωστά η ομάδα. Έχει πολλά προβλήματα η ομάδα. Έχουν μείνει 3-4 άτομα που προσπαθούν με νύχια και με δόντια να σώσουν την ομάδα. Εγώ θα το ξαναπώ πάλι, θέλω και παρακαλώ όσοι μπορούν και μπορούν πολύ, με όποιο τρόπο και να μπορούν, να βοηθήσουν αυτή την ομάδα να μην έρθουν τα χειρότερα. Δεν θα πω ότι πληρώνει λάθη ετών. Όχι, αυτό είναι μερικές φορές είναι αναμενόμενο σε κάποια ομάδα. Όταν δεν υπάρχει βάθος στην ομάδα, δεν υπάρχουν υποδομές, δεν υπάρχουν ακαδημίες, αναμενόμενο είναι αυτή η ομάδα κάπου να κουραστεί, να υπάρχει κάποιος κορεσμός ή από τους παράγοντες και από πολλούς άλλους οι οποίοι ασχολούνται με την ομάδα. Αναμενόμενο είναι αυτή η ομάδα από τη στιγμή που δεν έχει γήπεδο δικό της, που είμαστε τσιγκάνοι, γυρίζουμε κάθε προπόνηση σε ξεχωριστά γήπεδα και θέλω να ευχαριστήσω κιόλας και τους ανθρώπους στα άλλα γήπεδα που μας τα δίνουν και κάνουμε προπόνηση. Που δεν έχουμε το υλικό πάνω από 13-14 άτομα και αυτά με τη βοήθεια περιορισμένων παιδιών που φεύγουν από τη δουλειά τους. Αναμενόμενο είναι. Εγώ θα εστιάσω, το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι στο ότι δεν υπάρχει δυστυχώς δεν υπάρχει υποδομή, δεν υπάρχουν ακαδημίες αυτή τη στιγμή στον Άρη για να λειτουργήσει διαφορετικά αυτή η ομάδα και το χάσιμο 2 χρόνων στην υποδομή φάνηκε φέτος δυστυχώς. Αλλά να σου πω κάτι, επειδή ο Άρης είναι πολύ μεγάλη ομάδα και μέσα σε αυτές τις δύσκολες στιγμές μπορεί να τα απεξέλθει, δεν τη φοβάμαι αυτή την ομάδα. Κάνουμε κάποιες κινήσεις με τα άτομα που έχουν μείνει στο Συμβούλιο και βοηθάνε, που υπεραγαπάνε την ομάδα, μπορώ να πω. Αν καταφέρουμε και ενισχυθεί η ομάδα με 1-2-3 παιδιά, οι οποίοι και αυτοί αγαπάνε την ομάδα, να ξεφύγουμε από αυτό το δύσκολο, από αυτή τη δύσκολη κατάσταση που έχουμε περιέλθει.